Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας εκπομπή. Είναι 11 λεπτά μετά τις 7 και είναι με ιδιαίτερη χαρά που καλωσορίζουμε στο στούντιο την Νάμα Ντάμα, την Αναστασία Δημητριάδου, που κυκλοφόρησε την πρώτη της δισκογραφική δουλειά αρχές του Φεβράρι. Βέβαια, εκτός από το lockdown συνέβηκαν αρκετά πράγματα στη ζωή της και μόλις τώρα καταφέρνουμε να την έχουμε στο στούντιο και την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αναστασία, καλώς όρισες στο στούντιο. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε. Έπρεπε νομίζω, γιατί το έχω πει. Ξέρεις τι μου θυμίζεις? Όχι από μουσική άποψη, μου θυμίζεις τον Jeff Buckley. Okay. Να σου πω γιατί ο Jeff Buckley είχε αυτό το μια φωνή απεριόριστη που ναι, με πέθανε νέος και νομίζω δεν πρόφτασε και ο ίδιος να την ανακαλύψει που πάει η φωνή του. Νομίζω και εσύ το ίδιο είσαι, έχεις αυτό το τεράστιο ταλέντο και συνθετικό ταλέντο, όχι μόνο φωνητικό, και δεν ξέρω πού θα φτάσεις όταν. Μακάρι να μην πεθάνω σύντομα. Όχι, τι μαξί. Αν και κάποιοι προσπάθησαν, αλλά τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, όσοι θυμάστε βέβαια, η Αναστασία ήταν το πρόσωπο των ημερών τότε, με την βία που είδαμε στους δρόμους της Λευκωσίας. Ένα κορίτσι που χτυπήθηκε από αυτό το όχημα που το ονόμασαν Έαντα, δεν ξέρω γιατί ονομάζουν. Ήταν τραγικός ήρωας ο Έαντας, οπότε μπορεί κάποιο συμβολικό μήνυμα να υπήρχε από πίσω. Ναι. Δεν ξέρω, είναι κάτι που δεν μπορώ να το αντιληφθώ αυτό, ούτε όπως δεν μπορώ να αντιληφθώ πώς δίνουν. Υπάρχει αυτή η ονοματολατρεία και δίνουν τα ονόματα πρόεδρων σε δρόμους, σε κτίρια, σε αυτά. Θα τα συζητήσουμε σε άλλη εκπομπή αυτά, γιατί αλλού, σε άλλο μέσον αυτά, γιατί εδώ μπορεί να μας κοστίσει κιόλας. Λοιπόν, πώς σε βρίσκω σήμερα, είσαι εντάξει? Σίγουρα είμαι σε καλύτερη φάση από ό,τι ήμουν πριν, ναι. Ειδικά το Φεβράρι. Είμαι πολλά καλύτερα, θετική ενέργεια, πάμε δυνατά. Έρχονται και εκλογές, άσχετον τώρα, αλλά επηρεάζει πολύ. Εντάξει, απασχολεί με πολλά το θέμα των εκλογών και το θέμα του μέλλοντος της χώρας μας. Πέραν των πολιτικών όμως, έχω πολλά σχέδια με τη μουσική, να ετοιμάζουμε ένα short movie, video clip για την αστυνομική βία και την κυβέρνηση. Με έναν πολλά όμορφο τρόπο θέλω να εκφράσω ότι οποιοσδήποτε μπορεί να επαναστατήσει με έναν όμορφο τρόπο, χωρίς να βλάπτει, χωρίς να προκαλεί ζημιά ψυχολογική, σωματική στον συνάνθρωπο του. Plus, θα ήθελα πολύ να παίξω τα κομμάτια μου live. Ελπίζω να ανοίξουν οι καταστάσεις Fingers crossed. μετά το καλοκαίρι, γιατί θα θέλαμε να σε απολαύσουμε, γιατί η πρώτη σου δουλειά εγώ την βρίσκω πραγματικά εκπληκτική, και πρωτού πούμε σε αυτό να σε ρωτήσω, το μάτι είναι εντάξει? Φαίνεται εντάξει, ακόλλησε, όμως πρέπει να περάσει λίγος ακόμα καιρός για να δούμε πόση ζημιά έχει γίνει και τι πρέπει να κάνουμε παρακάτω. Ωραία, σου εύχομαι να πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ. Όλα καλά. Λοιπόν, το Confessions to My Songbird είναι ένα EP, εγώ το απόλαυσα πάντως, αλλά και εσύ βέβαια επέλεξες και ίσως τον πιο δύσκολο δρόμο στο χώρο της μουσικής για να εκφραστείς, γιατί είναι ένα αρκετά avant-garde. Ναι, δύσβατο μονοπάτι θα έλεγα. Ναι, είναι από τα πιο δύσκολα μονοπάτια στον χώρο της μουσικής. Ναι. Εντάξει, εκεί με έβγαλε. The Old Wind,
Και με έβγαλε ο άνεμος, διότι εντάξει πάντα πίστευα ότι η μουσική, ειδικά εκείνη που κάνω εγώ, θα έπρεπε να συνοδεύεται είτε με ποίηση είτε με αφήγηση, οπότε χωρίς εκείνον πιστεύω δεν θα υπήρχε ναμαντάμα. Το ναμαντάμα ουσιαστικά είναι αφηγήσεις και ποίηση μελοποιημένα. Απλώς το Confessions to My Songbird ήταν η πρώτη μου προσπάθεια να δημιουργήσω ένα concept EP. Ναι. Που να είναι αυτοτελές από μόνον του, δηλαδή... Αυτά είναι που πήγες avant-garde να κάνεις και concept. Ναι, δεν μπορώ, ναι, θέλω να τα κάνω όλα εγώ, εντάξει. Εντάξει, άρχισε εντελώς σαν ένα προσωπικό project σε καραντίνα, δεν είχα καν σκοπό να το δημοσιεύσω, όμως όταν το άκουσε ο Μαξ και ο Σλάβα από το Cyprus Studio, τα παιδιά με τους οποίους έκαναμε τον δίσκο, είπα μου, κόρη μας επελεί, γιατί πρέπει να το δημοσιεύσεις, γίνεται να το κράτησες για τον εαυτό σου, πόσο selfish είσαι, μου είπαν. Και μετά εντάξει, επίσαμε και δειλά-δειλά εγώ κάπως δημοσιεύσα το. Ναι. Εντάξει, εμείς ως αυτή τη δουλειά που κάνουμε έχουμε αυτό τον άχαρο ρόλο να προσπαθούμε να κάνουμε κάποιες συγκρίσεις για να καταλάβουν και οι ακροατές τι είδος είναι αυτό, τι θυμίζει, τι κάνει. Δεν θυμίζει κάτι, νομίζω έχεις φτιάξει κάτι ολόδικό σου. Μπορεί κάπου να ακούσεις ένα στοιχείο της Λόρι Άντερσον, της Νταϊάν Γκλουκ, λίγο Διαμάντα Καλάς. Τόρι Έιμος λίγο, μπορεί. Αλλά το έχεις φτιάξει το άλμπομ, το βρίσκω εξαιρετικό. Δεν είναι εύκολο για τον καθένα που δεν έχει εκπαιδευμένο αυτή, αλλά νομίζω με επανειλημμένες ακροάσεις θα του μείνει για πολύ καιρό αυτό το. Εντάξει, ναι, μπορεί και με συναυλίες να είναι πιο engaging, να μπορεί ο κόσμος να συμμετέχει παραπάνω. Όμως τώρα δεν έχουμε αυτή την ευκαιρία να στήσουμε band και να κάνουμε μια συναυλία όπως αρμόζει. Οπότε περιμένουμε και εμείς τον καιρό. Ναι. Ωραία, λοιπόν, να μεταδώσουμε το πρώτο κομμάτι που από το EP αυτό, το πρώτο που επιλέγω, το Apollo Sun. Okay. Alright. Πες μας δύο λόγια για το κομμάτι. Εντάξει, το κομμάτι αυτόν είναι καθ' αυτόν ερωτικό κομμάτι. Έχω και από αυτά, ναι, το μόνο, έχω δύο ερωτικά. Το ένα είναι το Apollo Sun και μιλάει για τον γιον του Απόλλωνα ή τον ήλιον του Απόλλωνα, επειδή είναι, πώς το λέμε, σαν και σαν μπορεί να είναι ομόηχη λέξη, οπότε μπορεί να ερμηνευτεί και σαν ήλιος του Απόλλωνα ή σαν γιος του Απόλλωνα. Ναι, νομίζω όμως το παίζεις κιόλας μέσα στην ερμηνεία και το σαν κάποτε φαίνεται σαν γιος στην προφορά που είναι πολύ έξυπνο. Ναι. Και μιλάω και για την Κύπρο κυρίως, γιατί δεν σταματά ποτέ εδώ το καλοκαίρι, όπως και η φωτιά μέσα στην καρδία μου δεν σταματά ποτέ, οπότε έχει μεταφορικό μήνυμα. Ωραία. Είναι πολύ ωραίο. Πάντως είναι εξαιρετικά και πολύ ποιητικός δίσκος και είναι από αυτά που σπάνια συναντάς και στη δισκογραφία και αυτό το βρίσκω εξαιρετικό, να βγαίνουν έτσι δουλειές από την Κύπρο σήμερα, που ξεχωρίζουν τόσο πολύ στο στυλ, γιατί και η ιστορία της μουσικής έτσι είναι, ο καθένας σπρώχνει τα όρια τα δικά του και της μουσικής για να πάει μπροστά, έτσι. Λοιπόν, Apollo Sun, Nama Dama. I come from a faraway land, the land of the golden sand, isolated and wild and ancient, a letter that has never reached its recipient. Their summer is endless, yeah, their summer is endless.
time I ask them how it feels to breathe above the clouds, they say people always crave for things that you cannot have. But at least summer is endless. Yeah, I hear summer will never end. Here, summer will never end. Yeah, I hear summer is endless. Well, I heard that you are Apollo's son, plowing new fields with your guitar, playing your heart out, giving like Father had taught you. I wish I could sing with you a bar or 2 or 3 or 5, but here summer is endless. Yeah, I hear the damn thing never ends. Here the damn thing never ends. Here summer is endless. I think it is about time the sun played with the giants' heads instead. Αυτό είναι το Apollo's Sun με την Nama Dama. Μπορείτε να βρείτε αυτό το EP. Είναι στο Bandcamp που στο Bandcamp και στην ιστοσελίδα μου namadama.online. Μπορείτε να τα βρείτε, να τα ακούσετε, να τα κάνετε download τα κομμάτια και να υποστηρίξετε και λίγο την Αναστασία. Λοιπόν, Here the Summer is Endless. Και ακούω αυτές τις ανάσες που έβαλες μέσα, σκεμμένα τις έβαλες μέσα. Βασανιστικό, αφού ο έρωτας είναι και βάσανο ταυτόχρονα. Σαν και το καλοκαίρι. Είναι απολαυστικό, όμως είναι και βασανιστικό. Ακριβώς. Μια παρομοίωση. Και είναι ανάσα που το δείχνει αυτό, δεν είναι μια απλή ανάσα. Έτσι. Είναι πως το έχει κάνει χρώμα. Ακόμα και η ανάσα σου έχει χρώμα. Ναι. Μπράβο, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Πώς ήταν όλη η διαδικασία για την ηχογράφηση αυτή? Βασικά να σας πω, εγώ έκανα όλον τον demo του άλμπουμ το έκανα στο δωμάτιο μου πάνω στο λάπτοπ. Έκανα έναν audio project με όλα τα τραγούδια μέσα και μετά πήγαμε και πιάσαμε τα χρήσιμα parts στο στούντιο, δηλαδή έκανα το μπαμ μπαμ, ευκήκε πολλά γλύωρα, δεν το περίμενα. Εν ήταν τραγούδια που είχα φυλαγμένα στο σιρτάρι
για πολύ καιρό. Έτσι κατάγραψες Ναι. τώρα. Ναι. Ναι. Πριν λίγους μήνες βασικά βγήκαν έτσι αυθόρμητα. Ναι. Και ήθελα να τα ηχογραφήσω γιατί ένιωθα τα φρέσκα Ναι. για να μην έχουν μποκαθούλιασμα μετά. Ναι. Πάντως, εντάξει, γιατί φαίνεται ότι υπάρχει δουλειά μέσα στα κομμάτια αυτά και μετά στο στούντιο τα ολοκλήρωσες και... Εντάξει, έφερα τους ιδέες στα παιδιά, τις βασικές ιδέες και μετά χτίσαμε πάνω. Ναι. Δεν έπια χωρίς τίποτε. Πήγαμε έτοιμα τραγούδια και εμείς έκαναμε το... Ναι. Πώς νιώθεις τώρα που κυκλοφορείς που γέννησες το πρώτο σου το παιδάκι? Νιώθω πολλά ευτυχισμένη, όπως κάθε μάνα που θα γεννούσε, εγώ νιώθω πολλά ευχαριστημένη και νιώθω ότι εξαλάφρωσα ότι έβγαλα κάτι που μέσα μου. Και εντάξει, θέλω να δω και τι είναι να με πάρει παρακάτω. Ναι. Το πράγμα. Και εμείς αναμένουμε να δούμε που θα το πάσει το θέμα. Ναι. Δεν ξέρω, ένιωσες, γιατί και όλη αυτή η ιστορία που έγινε με σένα ήταν μια άτυχη, ήταν μόλις πριν κυκλοφορήσει το άλμπομ. Τα 2 μέρες πριν την κυκλοφορία. Ναι. Απίστευτο πράγμα, Ναι. Θα ήθελες να γράψεις διαφορετικούς στίχους για το... Εντάξει, τώρα μετά από αυτά τα γεγονότα εγώ έγραψα έναν τραγούδι για τα politics, οπότε ναι, επηρέασε πολλά τον τρόπο σκέψης μου τα γεγονότα και τα οποία συνεχίζονται γιατί έχω και δικαστική υπόθεση τώρα. Ναι. Οπότε τούτον το ακτιβιστικό κομμάτι θέλω να το κρατήσω και να προχωρώ με ακτιβισμό. Όχι μόνο λουλουδάκια, έρωτες και λοιπά. Ναι, είστε πολύ λίγοι όμως. Ναι. Δυστυχώς. Τι να κάνουμε, αφού δεν έρχονται μαζί μας οι υπόλοιποι καλλιτέχνες, τι να κάνουμε. Επιλέγουν. Εντάξει, δεν είναι σημασία. Το θέμα είναι ότι υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν και νομίζω πολύ καλά κάνετε. Γιατί. Εντάξει. Θέλει κότσια. Βέβαια θέλει κότσια. Και δύναμη. Να αντέξεις κακή κριτική, να αντέξεις απειλές. Ναι. Θέλει πολύ δύναμη. Δεν είναι όλοι έτοιμοι να δεχτούν το πράγμα. Ναι. Έρχεται πακέτο. Σε φοβάμαι σένα, εντάξει. Και εντάξει, τώρα όλη αυτή η δουλειά που να το κάνεις και promote τώρα, αυτό είναι τόσο έτσι avant-garde-ish η δουλειά, είναι και δύσκολο για το promotion, έτσι. Εντάξει, απλώς να περιμένετε λίγο το βίντεο που έρχεται και νομίζω να αρχίσει να καταλάβετε, επειδή όταν έχεις και εικόνα και θα υπάρχει και η συνδυάζεται. μουσική σου στο βίντεο αυτή? Όχι, αυτή η καινούργια που θα βγάλω θα υπάρχει και θα είναι σε συνδυασμό με εικόνα και κίνηση. Οπότε το meaning είναι να βγει καλύτερα. Βέβαια, σίγουρα. Ναι. Άμα είναι Ναι. σκηνοθετημένο έτσι σε αυτό, πότε με το καλό? Υπολογίζω μέσα στο καλοκαίρι να βγει. Στο καλοκαίρι. Ωραία. Καλά, εντάξει, εσύ και πολύ νεαρή, αλλά είσαι και συνάμα βετεράνα, γιατί έχεις παίξει σε πάρα πολλές φορές και σε πάρα πολλούς χώρους, όπου βρίσκεις παίζεις. Εντάξει, στην Κύπρο. Ναι, στην Κύπρο, είσαι Πασιά. Ναι. Εντάξει, είχα επαφές με τη rock μουσική παραπάνω στο παρελθόν. Ήμουν σε metal band, ήμουν και στο Dark Side of the Moon. Dark Side of the Moon. Ναι, είχαμε και... Έκλεψες την παράσταση. Είχαμε διάφορα έτσι projects rock όμως, πάντα ήταν η rock, πάντα ήταν η metal. Όμως τώρα εγώ έφυγα από Κίνα. Κράτησα τη rock ενέργεια, το rock vibe μέσα στα κομμάτια μου, όμως έφυγα από εκείνον το στοιχείο. Ναι. Δεν το βρίσκω κακό, αλλά... Είναι εξέλιξη, πιστεύω, σαν developer. Σίγουρα, ένας καλλιτέχνης εξελίσσεται, αλλά είναι εντυπωσιακό πως κυνηγάς το live και μόνη σου να είσαι, θα πας να παίξεις. Ναι, επειδή είναι ένας πολύ καλός τρόπος να καλυτερεύεις σαν performer. Γιατί αν είσαι μέσα στο δωμάτιο σου και παίζεις 24/7 μέσα στο δωμάτιο σου, δεν θα γίνεις καλύτερος στο performing. Πρέπει να βγεις και έξω να παίξεις για να δεις τα λάθη σου, να δεις πώς μπορείς να καλυτερεύσεις, να δεις τον κόσμο, ο κόσμος πώς αντιδρά σε τούτον που είπες, πώς αντιδρά σε τούτον που έπαιξες. Και να κάνεις τα testing σου για μένα και καλυτερεύεις.
Πώς αντιδρούν οι γύρω σου για την δουλειά αυτή? Όταν παίζω live ή όταν την Όχι ακούω? για τη δουλειά και για το συγκεκριμένο το EP. Ναι, άκουσα πάρα πολλά καλά σχόλια από κόσμο που δεν ήξερα καθόλου. Εντάξει, ειδικά και με τις περιστάσεις ήρθαν έτσι ώστε ακούσαν αρκετός κόσμος το CD, Ναι. το άλμπουμ, διότι προϋπήρξε τούτη η κατάσταση. Όπως και να έχει, είπα μου που πολλοί φίλοι μου περιμέναμε το άλμπουμ σου να είναι φωνή και πιάνο, επειδή έτσι σε μάθαμε. Και βάλουμε το και κάτι πολλά διαφορετικό και σοκαριστήκαμε, αφήγε μας έκπληκτος το γεγονός ότι Ναι. συνδυάζεις synths, διάφορα άλλα όργανα μέσα στη μουσική σου, επειδή συνήθως δεν το κάνεις συνήθως το πράγμα. Οπότε ναι, πιάσα πολλά καλά comments πάνω στο EP. Αλλά στο lockdown, left to your own devices, Ναι. πρόσθεσες. Μερικές φορές ο περιορισμός αναγκάζεσαι να γίνεις creative και πιστεύω ότι δεν ήταν το lockdown δεν θα έγραφα το EP καθόλου. Είναι απίστευτο πράγμα όταν ένας καλλιτέχνης ξαφνικά βρίσκει χρόνο μπροστά του να δουλέψει πάνω στην δουλειά του. Εντάξει, συνήθως εδώ όλοι έχουν day jobs και θα βρουν κάποιο χρόνο για να δώσουν στο αυτό, αλλά να είναι μαζεμένος ο χρόνος αυτός είναι... Ναι. Που τη μια ήταν τραγικό που ήμασταν όλοι isolated, χωρίς κοινωνική ζωή, όμως από την άλλη μπορείς να το χαλιναγωγήσεις για να σου βγει κάτι πολλά δημιουργικό. Και πρέπει να το βλέπουμε με την θετική πλευρά. Το ποτήρι μισογεμάτο. Και υπάρχει και μια αναζήτηση αυτού περισσότερη όταν είσαι μόνος ή μόνη. Ναι. Και προχωράς. Λοιπόν, θα μεταδώσουμε και τον Songbird, έτσι. Ναι. Και εκείνο είναι ερωτικό κομμάτι. Εντάξει, μετά θα αφήνουμε για να ολοκληρώσουμε το δικό μου το favorite από το album. Αυτό είναι το Songbird, τα Nama Dama, Confessions to my Songbird. Γιατί δεν έβαλες τίτλο στο εξώφυλλο? Είναι μυστικό. Είναι μυστικό. Έλα ρε εσύ. Ναι. Ήθελα να... Είχε ένα άλλο σκοπό αυτόν το άλμπουμ στην αρχή. Δηλαδή, δεν ήθελα να βάλω τίτλο για να κρατήσω το mysteriousness. Ναι, alright. Και μετά το άφηκα έτσι. Δεν είναι άσχημη ιδέα, είναι αυτό το mystique about it. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Λοιπόν, να μεταδώσουμε το Songbird, Nama Dama.
come sing again. Until then, farewell. Αυτό είναι το Songbird από το πρώτη δισκογραφική δουλειά της Νάμα Ντάμα, της Αναστασίας Δημητριάδου, η οποία δείχνει ότι επιλέγει τα δύσκολα. Συνειδητά. Συνειδητά το κάνει και πολύ καλά κάνεις και πραγματικά δεν ξέρω πού μπορείς να φτάσεις, σου είπα και πριν, αλλά σου εύχομαι να συνεχίσεις σε αυτή την οδό και να εξελίσσεσαι με κάθε δουλειά που κάνεις. Πώς τη βλέπεις αλήθεια τη μουσική σκηνή και στην Κύπρο και στο παγκόσμιο? Εντάξει, όπως υπήρχε που πάντα, είναι κλικωμένος ο κόσμος. Εντάξει, έχουμε τους που ακούν ραπ, έχουμε κόσμο που ακούει. Δηλαδή, ανάλογα με το genre, τούτος είναι της κλασικής, τούτος είναι της jazz. Υπάρχει το πράγμα. Όμως, βλέπω επίσης, υπήρχε διαχρονικά. Υπήρχε διαφορά και στην πολιτική και στις θρησκείες. Ναι. Πάντα έτσι ήταν, διχάζεται ο κόσμος. Όμως, τώρα βλέπω κόσμο που είναι πιο alternative και πιο ευλίγιστος και εναλλακτικός. Ακούσει και κάποιο άλλο είδος. Και που ακούσει από όλα τα genres και τα συζητούν. Δηλαδή, εγώ είναι τούτο που θέλω να δω. Παραπάνω ο κόσμος να δίνει chance σε είδη που δεν ξανά άκουσε. Όχι επειδή γράφω κάτι παράξενο, απλώς νομίζω εμπλουτίζεσαι και παραπάνω σαν άτομο. Αν ακούεις έναν ευρύ φάσμα μουσικής, όχι μόνο να κολλήσεις στη rock ή να κολλήσεις μόνο jazz, ακούω μόνο κλασική. Θεωρώ είναι πολλά σημαντικό να ξέρεις να ακούεις. Ακόμα και αν δεν είναι trained το αυτί σου, να δοκιμάσεις. Να ακούσεις το πράγμα. Ναι, επειδή μετά αλλάζει και η κοινωνική σου ζωή. Δηλαδή, επηρεάζεται και στον κοινωνικό σου κύκλο του. Δηλαδή, αν ακούεις μόνο ροκ, να έχεις να πεις μόνο για εκείνον το είδος. Θα έχεις να πεις, άμα σου πει ο άλλος Björk, μα ποια είναι τούτη. Να σου πει Ντερατουριάνο, άμα ποια είναι τούτη, δεν την ξέρω. Δηλαδή, οπότε εντάξει, θεωρώ είναι πολύ σημαντικό. Για να έχεις και κάτι να πεις με τον άλλο. Σωστό. Έχεις απόλυτο δίκιο, συμφωνούμε σε αυτό. Και ένας καλλιτέχνης σήμερα που βρίσκει διέξοδο με την μουσική του? Εντάξει, εγώ απλά μπορεί να κλειδωθώ μες στο δωμάτιο μου και να γράψω ή μπορεί να μου έρθει μια ιδέα και να τη γράψω κάτω. Αλλά νομίζω και τούτη η κατάσταση όλη που περνούμε παγκόσμια, και είναι η τάση προς κατάθλιψη, και είναι η τάση προς isolation, ατομικισμό. Εγώ χρησιμοποιώ την δημιουργικά. Δεν την αφήνω να με επηρεάσει είτε πάω σε διαδηλώσεις είτε γράφω μουσική. Δηλαδή, ένα από τα δύο κάνω. Δεν την αφήνω, ας πούμε, να είμαι στο δωμάτιο μου να κλαίω μέχρι να στραγγίσω. Θέλω να τη χρησιμοποιώ όσο καλύτερα μπορώ. Οπότε, ο κάθε μουσικός όμως επηρεάζεται διαφορετικά. Εγώ μπορώ να μιλήσω για μένα ότι τούτον ούλον κάνει με να θέλω να γράψω μουσική. Ναι. Το βρίσκεις εύκολο να συνεργαστείς με άλλους μουσικούς? Παναγιά. Στο δικό μου το project όχι τόσο εύκολο. Δεν είμαι τόσο open. Επειδή ξέρω τι θέλω και όταν κάποιος επιμένει να μου πει όχι έτσι να το κάνουμε, όχι. Φίλε, όχι, έτσι όπως είναι να σου πω εγώ. Άμα σου το πει έτσι, σίγουρα να το πεις. Ναι. Αλλά στον άλλον σε άλλα projects είμαι πολλά εύκολη. Είμαι ο πιο εύκολος πελάτης. Πες μου ό,τι ώρα θέλεις να έρθω, δεν έχω πρόβλημα. Όμως με το δικό μου είμαι επειδή ξέρω τι θέλω και ξέρω τι αποτέλεσμα θέλω να βγάλω έξω. Άμα είναι κάτι που διαφωνώ, δεν υπάρχει περίπτωση να λυγίσω και να πω εντάξει, compromise. Όχι. Ναι. Πάντως αυτό είναι εντυπωσιακό, γιατί ξέρεις, να έχεις μια εικόνα του εκεί που θες να πας σε τόσο νεαρή ηλικία προπάντων, είναι πολύ αξιοσημείωτο. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες ιδέες, δεν έχει κάτι το 100% ξεκάθαρο. Ναι, σίγουρα.
Όμως έχει έναν όραμα, έχει ας πούμε το ότι γράφω αφηγήματα, θα ήθελα να το πάω παρακάτω, να δημοσιεύσω. Γράφω short stories επίσης, οπότε θα ήθελα να δημοσιεύσω κάποια ποίηση και αφηγήσεις σε συνδυασμό πάλι με μουσική, δηλαδή τούτο μου αρέσει. Αρέσει μου να σμείω διάφορα μέσα τέχνης. Ναι. Οπότε ναι, έτσι να προχωρήσει. Έτσι να προχωρήσει, σιγά σιγά. Ναι. Ακόμα πιο δύσκολο. Βλέπω τώρα όμως και το... έχει διεισδύσει μέσα σου και αυτό το... πώς το λες, του ακτιβισμού, το αυτό, που νομίζω ότι θα επηρεάσει την εξέλιξη της μουσικής σου. Νομίζω ήδη την έχει επηρεάσει. Δηλαδή θα ήταν πολύ απίθανο να μην μου έκαμε τίποτε, να μην αφήνε τίποτε τα βιώματα μου, ας πούμε το Φεβράριο ειδικά. Θα ήταν πολύ απίθανο πράγμα. Οπότε ήδη έχει επηρεάσει το κομμάτι τούτο. Ναι, αλλά να το δείτε το καλοκαίρι. Είναι αυτό που αναφέρες πριν, το βίντεο. Το upcoming short movie. Πάλι θέλω να κάνω short movie, κατάλαβες, δηλαδή θέλω να κάνω κάτι απλό. Θέλω όλος να κάτσει να δει, γιατί έχει σοβαρό μήνυμα σε τον που κάνουμε. Διότι δεν το κάνουν πολλοί. Και παραξενεύουμε πάρα πολλά. Το ότι 3-4 να το κάνουν έτσι in your face. Οι υπόλοιποι φοβούνται, δεν ξέρω τι φοβούνται, πραγματικά δεν ξέρω τι φοβούνται, αλλά οι καλλιτέχνες τραβούν πίσω, θέλουν να κάνουν ακτιβισμό. Πολλά λίγοι θέλουν. Είναι λίγοι, αλλά εντάξει, υπάρχουν όμως. Ναι, ας πούμε, εγώ δεν είμαι κομματικοποιημένη. Οι παραπάνω που κάνουν ακτιβισμό είναι κομματικοποιημένοι οι καλλιτέχνες. Εγώ θέλω να ανήκω με κανέναν και σε τίποτε και θέλω να κάνω ακτιβισμό, επειδή τούτον πιστεύω και θέλω να το βγάλω και από την τέχνη μου. Σίγουρα είναι να μείνει και η μαλακή πλευρά του Ναμαντάμα, το πιο αισθησιακό, το πιο feminine, αλλά να συνδυαστεί με κάτι πιο σοβαρό. Ναι. Να ζυμωθεί μαζί. Είμαι περίεργος να δω πώς θα βγει. Εντάξει, είδαμε μερικές φωτογραφίες που υπήρχαν και νομίζω πως θα το παίξεις και δεν ξέρω, πολύ έξυπνα με το Γάντι. Δεν ξέρω αν θα βγάλεις θυμό από αυτό το πράγμα. Όχι, δεν θα βγάλουμε. Δεν έχουμε σκοπό να βγάλουμε το θυμό του καλλιτέχνη που είναι το πράγμα καθόλου. Ο σκοπός μας είναι να καταλάβουμε ότι μπορείς να είσαι οποιοσδήποτε και να επαναστατήσεις με όποιον τρόπο θέλεις. Χωρίς να... Δεν είναι ανάγκη να πηγαίνεις στους δρόμους για να επαναστατήσεις. Μπορείς να γράψεις έναν τραγούδι. Μπορείς να κάνεις μια ομιλία, μπορείς να επηρεάσεις τον κόσμο γύρω σου, έτσι επαναστατείς. Μπορείς να κάνεις educate τον εαυτό σου, τους άλλους, έτσι επαναστατείς. Όχι, δεν λέμε, εντάξει, και η διαμαρτυρία είναι σημαντική. Είδαμε και 10.000 κόσμος που κατέβηκε μετά ότι οι μπάτσοι δεν έκαναν τίποτε του κόσμου, ενώ μια εβδομάδα πριν βλέπουμε ότι έφεραν τον Ιάνταν σε 20 ψόριδες, δηλαδή 20 μητσί, έφεραν μας τα... Δηλαδή η δύναμη του κόσμου είναι σημαντική, όμως δεν είναι ανάγκη. Έχεις και άλλους τρόπους. Τούτο που θέλω να δείξω, ότι τούτα όλα που γίνονται εγώ έκανα τούτο πράγμα. Οπότε είναι η απάντηση μου και στην κυβέρνηση, και στην αστυνομία και στον εαυτό μου. Τούτο το που ετοιμάζω. Πολύ καλά κάνεις. Δεν μου λες, μπαίνοντας και σε αυτά τα μέσα, τώρα θα ασχοληθείς με ένα βίντεο που λες θα είναι 20 λεπτό περίπου, έτσι. Πιο λίγο. Αλλά θα είναι ένα μικρό short movie. Alright. Ναι. Φαντάζομαι θα πρέπει να μορφωθείς και λίγο περισσότερο για το πώς γίνεται ένα short movie, γιατί δεν μένεις μόνο στην μουσική να την εξελίξεις, αλλά εξελίσσεσαι και σε διάφορα μέσα. Ναι, επειδή πάντα ήθελα να έχω και λίγο οπτικό-ακουστικό υλικό, οπότε σιγά σιγά μαθαίνω. Εγώ τώρα έμπηκα στα πράγματα και θα ήθελα να μάθω... Πάλι δουλεύω με το Cyprus Studio τώρα και κάνουμε την δουλειά, οπότε μαθαίνω πολλά από εκείνους και δουλεύουμε μαζί, κάνουμε direct μαζί το βίντεο κλιπ. Τα κοστούμια εντάξει ανέλαβα τα εγώ, αλλά DIY κατάσταση όμως. Εν έχω στη λίστα ή κάποιον να μου πει, ξέρεις, αφήσεις το πάνω μου, θα το κάνω εγώ και εσύ να σιωπήσεις, να κάνεις ό,τι σου πω. Προσπαθούμε να είμαστε λίγο πιο δημοκρατικοί
για να, να περάσουμε και καλά. Γιατί αν θα κάνεις κάτι και δεν θα περάσεις καλά, καλύτερα μην το κάνεις. Θέλω να περάσω καλά κάνοντας το. Ναι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό θα το έχουμε το καλοκαίρι, αυτό το short film. Ναι. Συγχαρητήρια για την δισκογραφική σου δουλειά. Ελπίζω ο κόσμος να ανοίξει τα αυτιά του να ακούσει την αληθινή μουσική που υπάρχει. Ευχαριστώ. Γιατί την έχουμε όλοι μας ανάγκη με όλα αυτά που κυκλοφορούν δεξιά και αριστερά και γίνονται. Σου εύχομαι να είσαι καλά στην υγεία σου. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς βέβαια θα παρακολουθούμε την εξέλιξή σου, γιατί μακάρι να έχουμε τον χρόνο να σε προφθάνουμε πώς θα εξελίσσεσαι και πού θα καταλήξεις. Και ξέρω ότι είσαι προσγειωμένη, παραμένεις προσγειωμένη και νομίζω θα δούμε φοβερά πράγματα από σένα. Εγώ, για να σου πω την αλήθεια, δεν έχω, από όσους έχω παρακολουθήσει μέχρι στιγμής, αυτή τη στιγμή στην Κύπρο, καλλιτέχνη που να έχει τόσο απέραντο ταλέντο όσο αυτό που έχεις εσύ. Και ο τρόπος που το δουλεύεις δεν βρίσκεις τον εύκολο τρόπο, αλλά παρουσιάζεις ουσία που αυτή θα μείνει στο τέλος. Και μπράβο σου, Αναστασία. Λοιπόν, θέλω να αφήσουμε τους ακροατές μας με το Let the Old Wind Guide You Home, ένα από τα αγαπημένα μου κομμάτια στο EP σου. Και περί τίνος πρόκειται? Είναι εντάξει, ο άνεμος, επειδή είναι αρχαίο πράγμα, πάντα θα βρει την απάντηση. Δηλαδή όταν νιώθεις χαμένος και θέλεις να χώσεις το κεφάλι σου μέσα στη γη, να χαθείς, ο άνεμος πάντα θα σου δείξει τον δρόμο. Αυτό είναι το μήνυμα. Αναστασία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καθυστερήσαμε λίγο να το κάνουμε, αλλά άξιζε τον κόπο. Ναι, και ευχαριστώ. Κάθε επιτυχία, κάθε επιτυχία. Φίλοι και φίλες, είναι το Let the Old Wind Guide You Home. Ψάξτε την Νάμα Ντάμα στο διαδίκτυο, στο Facebook της και στο Bandcamp, και θα απολαύσετε αυτές τις υπέροχες πραγματικά μουσικές. Καλή σας νύχτα. This is for you. My museum of thoughts. An entity that lives independently of my flesh. And through the song